την κυβέρνηση εθνικής ευθύνης και εν πάση περιπτώσει ποια είναι και η δική μας, αν θέλετε, εσωτερική συνοχή. Ως Δημοκρατική Αριστερά πιστεύω ότι αποδείξαμε χθες πως είμαστε μια συμπαγής ομάδα, μια ομάδα η οποία ξέρει και σέβεται και αρχές και κανόνες. Σεβαστήκαμε ένα αποτέλεσμα μιας διαδικασίας που είχαμε ως Κεντρική Επιτροπή σε κοινή συνεδρίαση με την κοινοβουλευτική ομάδα. Σαφώς υπήρξαν δύο παρεκκλήσεις, αλλά στην δική μας κουλτούρα και στη δική μας... Διαφοροποίηση. Αλλά αυτό σε καμία περίπτωση, επαναλαμβάνω, δεν ακυρώνει την βασική μας πολιτική θέση που ήταν παρόν. Γιατί? Όχι επειδή πατάμε σε δύο βάρκες, δύο πολιτικές βάρκες, αλλά επειδή θα πρέπει να διαμορφωθεί μια κουλτούρα συλλογικής συνευθύνης, μια κουλτούρα συγκυβέρνησης και να κατανοήσει αυτός που έχει την βασική ευθύνη, που εκπροσωπεί τον βασικό κορμό της κυβέρνησης, ότι δεν μπορεί να αποφασίσει ερήμην των άλλων δύο. Και νομίζω ότι είναι το τελευταίο και θα σας απασχολήσω άλλο, ότι τα εργασιακά για μας ήταν ζήτημα καθαρά πολιτικό, δεν είχε καμία σχέση με τη δημοσιονομική προσαρμογή, καμία ωφέλεια δεν είχε το δημοσιονομικό κομμάτι, ήταν μια επίθεση πολιτική, ιδεολογική από τους τροικανούς, από τους πιστωτές μας σε ένα θεσμικό πλαίσιο το οποίο δεν επιτρέπεται σε καμία περίπτωση να αποδεχτούμε σε ελληνική κοινωνία και το μοναδικό που μπορούσαμε να κάνουμε ήταν να αποκρίσουμε αυτή την επίθεση με τον τρόπο που είχαμε χθες. Σχόλιο να κάνω.